Απόψε έχουμε τη μεγάλη χαρά και τη μεγάλη τιμή να παρουσιάζουμε τη συλλογή διηγημάτων με τίτλο «Το μήνυμα» του Γρηγόρη Αυδίκου, ο οποίος είναι νομικός και συγγραφέας. Ασχολείται με το δημόσιο δίκαιο και τα ανθρώπινα δικαιώματα, ζει στο Στρασβούργο, εργάζεται στο Συμβούλιο της Ευρώπης, αλλά βρίσκει τον χρόνο και γράφει. Το πρώτο του βιβλίο ήταν η Μάσκα το 2024 μαζί με τον κύριο Παπαλέξη, κάπου τον είδε εδώ, πολύ ωραία, και το μήνυμα το 2025 όλα από τις εκδόσεις Πνοή. Μαζί του συνομιλεί η Εύα Στάμου, συγγραφέας και δόκτωρ ψυχολογίας με πλούσια δραστηριότητα, και οι ηθοποιοί Χρήστος Λιαπάτης και Θόδωρος Τερζανίδης θα διαβάσουν αποσπάσματα. Ας αφουγκραστούμε λοιπόν το μήνυμα των διηγημάτων του Γρηγόρη Αυδίκου. Καλώς ήρθατε. Οι ήχιστες της παρουσιάσης ή συγγραφής να μην μιλούν ιδιαίτερα. Θα τους πάρω αυτό το από την αρχή. Για να είναι λίγο πιο χαλαρό το κλίμα, να μην είμαστε πολύ στημένοι. Οι κανόνες άλλωστε είναι και για να σπάντε. Εγώ αυτό που θέλω είναι αρχικά να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε. Να ευχαριστήσω τα μέλη του πάνελ εδώ, τους αγαπητούς φίλους και συνεργάτες και συνοδοιπόρους που δέχτηκαν με χαρά την πρόσκληση να είναι εδώ σήμερα μαζί. Τις εκδόσεις Πνοή, που είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Και τον Βιβλιοστάτη για την διοργάνωση και τη φιλοξενία σε αυτόν τον καταπληκτικό χώρο. Πριν ξεκινήσουμε να πω δύο λόγια για τους ανθρώπους που είναι εδώ μαζί μου σήμερα και με μεγάλη χαρά και τιμή. Τους δύο από αυτούς οι περισσότεροι που ξέρετε είναι γνωστοί και μη εξαιρεταίοι, τον Χρήστο και τον Θοδωρή. Ναι, εξαιρετικοί επαγγελματίες, φίλοι που με τιμούν για τους χρόνια, αλλά πάνω απ' όλα για μένα και εξαιρετικοί εραστέχνες ηθοποιοί. Πάντα σε οτιδήποτε γράφουμε, ερμηνεύουμε με έναν καταπληκτικό τρόπο και είναι μεγάλη χαρά που είναι πάντα κοντά μου, όποτε του ζητήσω οτιδήποτε. Έχω όμως χαρά σήμερα να έχουμε και μια χαραξιωμένη λογοτέχνη και κριτικό, την κυρία Εύα Στάμου, διδάκτωρα ψυχολογίας, ψυχολόγος η ίδια, αλλά με μεγάλη συγγραφική πορεία πλέον των 20 ετών στη λογοτεχνία. Με βιβλία της να έχουν μεταφραστεί σε ξένες γλώσσες, στα αραβικά, η συλλογή διηγημάτων των ιστορικών της εκδρομή, τα κορίτσια που γελούν, στα ιταλικά. Διηγήματά της έχουν μεταφραστεί στα αγγλικά, στα γαλλικά, στα δανικά και στα λιθουανικά. Δημοσιεύει κριτικές για άλλα λογοτεχνικά έργα σε μια πληθώρα έντυπων και ηλεκτρονικών μέσων. Είναι ένας άνθρωπος των γραμμάτων χρόνια τώρα και με τίμηση με την αποδοχή της πρόσκλησης να έρθει σήμερα εδώ μαζί μας να μιλήσει για το μήνυμα. Η ίδια Χαλανδρέα. Το Χαλάνδρη φαίνεται ότι έχει πλούσια λογοτεχνική παραγωγή. Πολλοί και άλλοι Χαλανδρέοι συγγραφείς είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Ο συνοδοιπόρος, ο φίλος ο Σπύρος Παπαλέξης, ο Κυπριανός ο Παπαλέξης, η Ελένη Σπόγλου. Η λογοτεχνική παραγωγή δεν λείπει από το Χαλάνδρη, ούτε η κριτική στη λογοτεχνία, ούτε και η αναγνωστική απόλαυση. Γι' αυτό είμαστε και τόσο σήμερα εδώ. Με αυτές τις εισαγωγικές σκέψεις, να ξεκινήσουμε λίγο πρώτα, διαβάζοντας κάτι, ακούγοντας κάτι από το μήνυμα, και δίνω το λόγο στον Χρήστο που θα μου διαβάσει το μήνυμα, το ομώνυμο. Ήταν σκασμένος από τον καυγά που προηγήθηκε με την κοπέλα του. Ήθελε να ανασάνει το γρηγορότερο. Το επαγγελματικό του ταξίδι άλλωστε δεν μπορούσε να μπορεί. Όφιλε το βράδυ να βρίσκεται στη συμπρωτεύουσα για να επισκεφτεί το επόμενο πρωί ένα εργοστάσιο για τεχνικές εργασίες που είχαν ανατεθεί. Η αφορμή για τη διαμάχη ήταν ασήμαντη. Και αυτό ήταν που τον ενοχλούσε ακόμη περισσότερο. Την αγαπούσε πολύ τη Χριστίνα. Έβλεπε κάτι σε αυτή. Πίστευε ότι θα μπορούσε σύντομα να παντρευτούν. Γι' αυτό δεν μπορούσε να χωνέψει με τίποτα τα ξαφνικά ξεσπάσματα. Βγαίνοντας από την είσοδο της πολυκατοικίας, άκουσε τη φωνή της στο θηροτηλέφωνο να του λέει ότι δεν θέλει να φύγει και να είναι μαλωμένη. Τον αγαπάει. Ήταν ανυποχώρητος. Πατά το κουμπί και εκνευρισμένος της απαντά. Αυτό να το σκεφτόσουν νωρίτερα. Μπαίνει στο αυτοκίνητό του, πατάει βαθιά τον γκάζι και απομακρύνεται με ταχύτητα. Εκείνη έχει κουλουριαστεί στον καναπέ του σπιτιού τους. Νιώθει πληγωμένη και στεναχωρημένη. Πιστεύει ότι θα τα ξαναβρούνε με τον Γιώργο. Αναρωτιέται όμως, τι συμβαίνει και κάθε φορά το σκηνικό είναι το ίδιο. Να γίνεται φουρνέλος στη συζήτηση με ασήμαντη αφορμή σύμφωνος. Αυτός να αντιδρά με φωνές και να εγκαταλείπει το σπίτι φορκισμένος. Αισθάνεται κομμάτια μετά το επεισόδιο. Δεν μπορεί να διαχειριστεί το γεγονός ότι έφυγε και βρίσκονται σε συναισθηματική απόσταση. Είναι κάτι που το κουβαλάει από μακρύ.
την πιέζει ιδιαίτερα να χωρίζεται με τα αγαπημένα της πρόσωπα και να μην έχουν λύσει τις διαφορές τους. Να μην τις έχουν βάλει στην άκρη, έστω προσωρινά. Φοράει κάτι πρόχειρο και κατεβαίνει φουριόσα τα σκαλιά. Ενώ τα άκρια κυλούν από τα μάτια της. Κοιτάζει το ρολόι της. Το δρομολόγιο φεύγει από το σταθμό σε μια ώρα. Θα προλάβει, σκέφτεται. Πρέπει να το προφτάσει και να το λύσουν. Αλφιασμένη πια ψάχνει για ταξί. Τίποτα. Κοντά η στάση. Κοιτάζει τα δρομολόγια για το επόμενο λεωφορείο. Απογοητεύεται. Αρχίζει να τρέχει μέσα στην κορυφή λεωφόρο. Μια κόρτα αυτοκινήτου σχίζει τον αέρα καθώς ελίσσεται ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Δεν την ενδιαφέρει. Βρίσκεται σε υπερέβαση. Την νοιάζει μόνο να φτάσει γέρος. Το αυτοκίνητο του αγαπημένου του βρίσκεται στα μέσα της διαδρομής και έχει συναντήσει κίνηση. Βγάζει το τηλέφωνο και της στέλνει ένα μήνυμα. Σ' αγαπώ πολύ, μα δεν αντέχω άλλο τους τσακωμούς μας. Εκείνη το διαβάζει και την ίδια στιγμή σχηματίζει τον αριθμό του κινητού του. Δεν το σηκώνει. Ξεσπά στο μανίκι της ζακέτας της. Το δαγκώνει μαζί με τον καρπό της. Κλαίει με αναφιλητά. Ένας οδηγός ταξί την παρατηρεί σε αυτή την κατάσταση. Σταματά μπροστά της και τη ρωτά αν χρειάζεται βοήθεια. Μπορείτε να με πάτε στο σιδηροδρομικό σταθμό? Πρέπει να προλάβω το αγόρι μου. Ο ταξιτζής την καθησυχάζει. Να αφήσει τον πελάτη στον κοντινό προορισμό του και αμέσως μετά έρχεται η δική της σειρά. Είναι και αυτό μια παρηγοριά για τη Χριστίνα που αισθάνεται κάπως καλύτερα. Ο Γιώργος φτάνει. Ύστερα από λίγο στο σταθμό βρίσκει χώρο να παρκάρει το αυτοκίνητο του. Χρειάζεται για να φύγει γρήγορα όταν επιστρέψει. Το κινητό θορυβεί. Έχει μήνυμά της. Πιάνει το τηλέφωνο στο κινητό. Μη φύγεις, έρχομαι. Θέλω να σου μιλήσω για ένα λεπτό. Μαλακώνει ο εκνευρισμός του. Αγαπιούνται με πάθος. Και αυτό γίνεται ατμός που προκαλεί ξεσπάσματα. Όμως αγαπιούνται. Πλησιάζει η ώρα της αναχώρησης. Μακάρι να μπορούσε να ακυρώσει το ταξίδι. Είναι αδύνατο. Παρά τη σύγχυσή του, καταλαβαίνει τα έντονα συναισθήματά της. Είναι ευλογία να αγαπάς και να αγαπιέσαι, σκέφτεται. Θέλω και εγώ να μιλήσουμε. Αν προλάβεις να φτάσεις πριν να αναχωρήσει, διαφορετικά θα έχουμε αρκετό χρόνο στην επιστροφή. Το μήνυμά του λειτουργεί σαν ηρεμιστικό για εκείνη, που βρίσκει πάλι την αυτοσυγκράτηση και την αισιοδοξία της. Μπορείτε, σας παρακαλώ, να κάνετε λίγο πιο γρήγορα? Κάνω το καλύτερο που μπορώ, δεσποινής, της απαντά ο οδηγός. Μένουν 5 λεπτά μέχρι την ώρα αναχώρησης και το ταξί βρίσκεται μόλις 4 στενά μακριά. Του τηλεφωνεί ξανά και τον ενημερώνει. Θα προλάβω, του λέει. Και αυτός της απαντά. Μην πιέζεσαι. Σ' αγαπώ. Θα τα πούμε όταν επιστρέψω. Το ταξί σταματά μπροστά στο σταθμό. Η Χριστίνα σχεδόν πετά τα χρήματα στον οδηγό και βγαίνει έξω. Τρέχει μόλι τη δει. Νιώθει να πονά στην κοιλιά τη. Ο αέρας δεν τη φτάνει. Το στήθος πονάει. Το γυρίζει στο γρήγορο βάδισμα. Βρίσκεται κοντά, μόλις 100 μέτρα μακριά. Αρχίζει πάλι να τρέχει και σπονά. Η αποβάθρα είναι απέναντι. Με ένα σάλτο βρίσκεται στο σημείο της αφετηρίας της αμαξοστοιχείας. Απογοήτευση. Το τρένο δεν είναι. Αναχώρησε πριν από 2 λεπτά, την ενημερώνει ο σταθμάρχης. Προσπαθεί να τον καλέσει στο κινητό, αλλά η μπαταρία της εξαντλείται. Ακουμπάς ένα παγκάκι στεναχωρημένο. Ήθελε να τον αποχαιρετήσει με ένα φιλί, να τα ξαναβρούνε. Δεν αντέχει τους τσακωμούς. Κάτι πρέπει να κάνει. Μια ώρα μετά επιστρέφει στο σπίτι τους. Φορτίζει το κινητό και τον καλεί, όμως δεν έχει σήμα. Πέφτει για ύπνο. Δεν νιώθει καλά. Σηκώνεται περίπου 3 ώρες μετά και πηγαίνει στην κουζίνα. Βάζει μια κάψουλα στη μηχανή του εσπρέσο να φτιάξει ένα καφέ και να δει τηλεόραση. Κοιτάζει κλειστά το κινητό της. Τίποτα. Καμιά κλίση από εκείνο, ούτε μήνυμα. Κάθεται αναπαυτικά στην πολυθρόνα και ψάχνει να βρει κάτι χαλαρωτικό στην τηλεόραση. Μα τα περισσότερα κανάλια έχουν κάποιο έκτακτο δελτίο, κάποιο ατύχημα. Μα τόση δυστυχία στον κόσμο, σκέφτεται. Είναι επηρεασμένη ακόμα από τον ύπνο και δεν καταλαβαίνει πολλά. Κάτι λένε για τα τέλη. Αλλάζει κανάλι με μανία, ψάχνοντας κάποιο άλλο πρόγραμμα. Κάτι ακούει για ένα τρένο πάνω στο ζάχαρη. Οι κεραίες της το πιάνουν και ανησυχεί. Ο Γιώργος προφέρει με πολύ δισταγμό το όνομα. Επιστρέφει στο κανάλι. Διαβάζει προσεκτικά τον τίτλο στο κάτω μέρος της οθόνης. Σιδηροδρομικό δυστύχημα στα τέλη. Δεκάδες νεκροί. Τα μάτια της θολώνουν. Η ανάσα της κόβει. Το αίμα της παγώνει. Η καρδιά της χτυπά σαν τρελή. Γυρίζει και στα υπόλοιπα κανάλια που παίζουν το έκτακτο γεγονός. Και εκεί τα ίδια. Πρόκειται για την αμαξοστοιχεία που έκανε το δρομολόγιο Αθήνα-Θεσσαλονίκη.
Δεν μπορεί, σκέφτεται. Κοιτάζει την ώρα. Αδυνατεί να ηρεμήσει. Η ώρα αναχώρησης του Γιώργου ταιριάζει με του δυστυχήματος. Κάποιες ώρες μετά, στο σημείο αυτό. Αποκλείεται, ψιθυρίζει. Αυτά γίνονται μόνο στις ταινίες. Τρέχει προς την κουζίνα. Αρπάζει το κινητό της. Δεν έχει μηνύματα από εκείνο. Ψάχνει μανιασμένα όλες τις εφαρμογές. Καλεί τον τηλεφωνητή της. Και τότε ακούει τη φωνή του. Έλα, κοριτσάκι μου. Δεν βγάζει γραμμή το τηλέφωνο. Σ' αγαπώ. Και θα τα λύσουμε όλα όταν γυρίσουμε. Να μου προσέχεις. Ένας εκοφαντικός θόρυβος. Και έπειτα το κενό. Γιατί έγραψε ποτέ αυτό το μήνυμα. Ευχαριστούμε πολύ, Χρήστο. Εύα, θέλεις εσύ να μας πεις δύο λόγια για το βιβλίο? Το μήνυμα είναι η πρώτη συλλογή διηγημάτων του Γρηγόρη Αυδίκου. Προηγήθηκε, όπως ξέρετε οι περισσότεροι, το μυθιστόρημα «Η Μάσκα» που ο Γρηγόρης συνέγραψε με τον Σπύρο Παπαλέξη και το οποίο κυκλοφόρησε επίσης από τις εκδόσεις Πνοή το 2024. Θυμάμαι και μια πολύ ωραία παρουσίαση στο Κέντρο Νεότητας Καλανδρίου. Αυτή τη φορά ο συγγραφέας αποφάσισε να αναμετρηθεί με τη μικρή φόρμα. Για όσους δεν το συνειδητοποιούν, να επισημάνω ότι η μικρή φόρμα είναι ιδιαιτέρως απαιτητική, καθώς οι τυχόν αδυναμίες του κειμένου είναι δύσκολο να καλυφθούν, αφού ο λογοτέχνης καλείται να στήσει την ιστορία του και να κλιμακώσει το ενδιαφέρον του αναγνώστη σε κείμενο μικρής έκτασης. Όσο πιο σύντομα είναι τα διηγήματα, τόσο μεγαλύτερη σημασία έχει η δεξιοτεχνία του συγγραφέα στην ανάδειξη των χαρακτήρων. Στις μέρες μας, τα σύγχρονα διηγήματα είναι συντομότερα από αυτά του 19ου αιώνα και από τα ηθογραφικά αφηγήματα του 20ου αιώνα. Και η έμφαση δεν τοποθετείται πλέον στη δράση, αλλά στο ψυχογράφημα των πρωταγωνιστών, στις εσωτερικές συγκρούσεις, τα διλήμματα και τα κίνητρά τους. Σε αρκετές από τις ιστορίες αυτού του βιβλίου, στο μήνυμα, βλέπουμε και εκπροσώπους της μεσαίας τάξης και της εργατικής τάξης. Όμως σε κάποιες άλλες από αυτές, ο Γρηγόρης Αυδίκος γράφει για πρόσωπα οικία, μα ταυτόχρονα παράξενα, από αυτά που ξέρεις ότι υπάρχουν δίπλα σου, μα δεν τους ρίχνεις δεύτερη ματιά. Είναι οι σύγχρονοι αντιήρωες που δεν έχουν να επιδείξουν δημοφιλή κατορθώματα, δεν διατηρούν μεγάλα οράματα για το μέλλον και συνήθως τα σχέδιά τους περιορίζονται στο πώς θα εξασφαλίσουν τον επιούσιο, πώς θα γίνουν αποδεκτοί από τους άλλους ή πώς θα ξεφύγουν από κάποια δυσάρεστη κατάσταση. Πρόκειται για επιβιώτες, ανθρώπους που δεν κατάφεραν ποτέ να ενταχθούν πλήρως στο κοινωνικό σύνολο, που δεν έμαθαν πώς να συνυπάρχουν. Σε αρκετές μάλιστα περιπτώσεις, οι δυσκολίες δεν φαίνεται να πηγάζουν από τις υπαρξιακές αγωνίες ή την συναισθηματική ανισορροπία των χαρακτήρων, αλλά από τις κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες που τους έχουν τοποθετήσει στο περιθώριο. Η ευαισθησία, η ενσυναίσθηση, η ικανότητα προσεκτικής και εις βάθος παρατήρησης του συγγραφέα έρχονται να προσθεθούν στην περιγραφή του κοινωνικού πλαισίου, καταλήγοντας σε μια στέρεη, ρεαλιστική αφήγηση που αποφεύγει την συναισθηματολογία. Κάποιες ιστορίες είναι πιο αισιόδοξες. Ενδεικτικά αναφέρω την Ασπίδα, ένα Σαββατοκύριακο στο Μπορντό και η Πορτοκαλάδα του μπαμπά. Κάποιες άλλες φωτίζουν άλλοτε ευθέως και άλλοτε με πλάγιο τρόπο τα κοινωνικά προβλήματα ή τα ανεξίτηλα τραύματα που σημαδεύουν την κοινότητα. Το μήνυμα, το μολύβι, η σιρήνα, το κουλούρι και το εξαιρετικό αυγό. Στις περισσότερες ιστορίες δεν υπάρχουν περιττές περιγραφές. Σε ορισμένα μάλιστα διηγήματα το τέλος έρχεται απότομα, αφήνοντας τον αναγνώστη είτε να αναρωτιέται, είτε να προβάλλει στη συμπεριφορά των ηρώων τις δικές του σκέψεις, που συνήθως πηγάζουν από τα δικά του προσωπικά βιώματα. Με την τεχνική αυτή βέβαια ο συγγραφέας ελέγχει καλύτερα το υλικό του και αποφεύγει τη φλιαρία, επιτυγχάνοντας ένα πιο δυνατό αποτέλεσμα. Στην πλειονότητά τους οι πρωταγωνιστές της ιστορίας του Γρηγόρη Αυδίκου νιώθουν ξένοι, είτε συναισθηματικά, είτε επειδή πραγματικά είναι ατέριαστοι. Πρόκειται για καθημερινούς ανθρώπους που, όπως όλοι μας, έχουν τη δική τους ιδιαίτερη ψυχοσύνθεση που αξίζει να διερευνηθεί. Έχουμε επίσης στη σκιαγράφηση πορτρέτων ατόμων που κινούνται στην άκρη της ζωής. Μπορεί να είναι ανέστοι ή να μοιάζουν ψαλοί, να δείχνουν αξιολύπητοι ή επικίνδυνοι. Ορισμένα μόνο παραδείγματα είναι ο Άγγλος έξω από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο στην ιστορία «Ο παράξενος άντρας»,
Ο εισβολέας των ζωολογικών κήπων στο διήγημα «Οι Πάπιες» και ο Νικήτας, που η απελπισία που βιώνει τον οθεί να παραβιάσει τα όρια του νόμου μα και της λογικής στην ιστορία «Τη γη μου θέλω». Με άλλα λόγια, το βιβλίο διερευνά τη διαφορετικότητα στις πολλαπλές εκφάνσεις της, επιδιώκοντας να καταστήσει ορατούς στον αναγνώστη ανθρώπους που συνήθως παραμένουν στη σκιά. Τα ζητήματα της φτώχειας, της μοναξιάς, του κοινωνικού αποκλεισμού και της κοινωνικής αδικίας, της ξενιδιάς, της μετανάστευσης, της απουσίας στέγης, του ρατσισμού και της βίας, της θέσης της γυναίκας, σε 2-3 ιστορίες είναι και αυτό πολύ έντονο, της διατήρησης της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και της αισιοδοξίας κάτω από δυσχερείς συνθήκες διατρέχουν τις περισσότερες από τις 20 ιστορίες. Η ατμόσφαιρα των ευρωπαϊκών μεγαλοπόλων με τα θετικά και τα αρνητικά της μεταφέρεται στα διηγήματα με ακρίβεια. Από τη μία η αποξένωση ανάμεσα ακόμα και στα μέλη μιας οικογένειας, όπως το διήγημα «Το τηλεφώνημα», η αίσθηση κινδύνου και η βία που ελοχεύει, όπως το διήγημα «Το Μαρούτι», ενώ απ' την άλλη συναντάμε γρήγορες εναλλαγές σκέψεων και κινήσεων, μια διαρκή ροή ανθρώπων, μια ατέρμονη διαδοχή γεγονότων και εμπειριών. Πρωταγωνίστρια η σύγχρονη πόλη, ως καμβάς κοινωνικών ανακατατάξεων, πολιτικών και πολιτισμικών συγκρούσεων, αλλά και συλλογής σημαντικών πολιτισμικών και αισθητικών εμπειριών που δεν προσφέρει πάντα η ζωή στην επαρχία. Ο συγγραφέας φροντίζει τα προβλήματα που βασανίζουν τους χαρακτήρες των διηγημάτων χωρίς να εκβιάζει το συναίσθημα, με τρόπο λιτό και γι' αυτό αποτελεσματικό. Αλλά έτσι κι αλλιώς η συγκίνηση επιτυγχάνεται, λόγω αφενός της δραματικότητας των γεγονότων και αφετέρου της πιστικότητας των προσώπων. Αυτή η αληθοφάνεια είναι που μας βοηθά να ταυτιστούμε μαζί τους, να νιώσουμε λες και κάπου τους έχουμε ήδη συναντήσει. Ωστόσο από το βιβλίο δεν λείπει και μια κοσμοπολίτικη πινελιά, αφού κάποιες ιστορίες διαδραματίζονται στο εξωτερικό, όπου συναντάμε τους Έλληνες νεομετανάστες, που έχουν να αντιμετωπίσουν διαφορετικά προβλήματα από τους Έλληνες που λόγω οικονομικής ανέχειας και οδηγημένοι από την απελπισία κατέφθαναν σε κάποια ευρωπαϊκή πόλη πριν από δεκαετίες με μία βαλίτσα, όπως συμβαίνει στην ιστορία «Το Μέι», όπου ο Δημοσθένης ξεριζώνεται με την οικογένειά του από την Ελλάδα και εγκαθίσταται στη Γερμανία. Σε αυτή την ιστορία, η ψυχική υγεία του ήρωα κλονίζεται λόγω της απόρριψης που αισθάνεται όχι από τους Γερμανούς, αλλά από την ελληνική κοινότητα. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Σας διαβάζω. Ίσως ο Δημοσθένης για πρώτη φορά συνειδητοποιούσε τι ήταν αυτό που είχε χάσει, την αποδοχή των άλλων. Τον έσπρωχναν στο περιθώριο σαν να ήταν λεπρός. Και όταν ο άνθρωπος δεν ζει μέσα στην κοινωνία, γίνεται συχνά αμφιδείο ή ακόμη χειρότερα, τέρας. Βγαίνουν από μέσα του τα πιο ζωώδη ένστικτα. Το ένστικτο της επιβίωσης και της αυτοσυντήρησης, αλλά και το ένστικτο της εκδίκησης. Οι Έλληνες που μεταναστεύουν στις μέρες μας στο εξωτερικό είναι μορφωμένοι, έχουν συνήθως κάποια εξειδίκευση και τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν εργασία σε μεγάλες εταιρείες, σε πανεπιστημιακά ιδρύματα και σε διεθνείς οργανισμούς, ακριβώς όπως οποιοσδήποτε άλλος νεαρός Ευρωπαίος πολίτης. Η ποιότητα ζωής τους επίσης δεν έχει σχέση με αυτή των μεταναστών της προηγούμενης γενιάς, όπως βλέπουμε και σε 3 από τις ιστορίες που διαδραματίζονται στο εξωτερικό, στο Στρασβούργο, το Μπορντό και το Μάστριχτ της Ολλανδίας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι νεομετανάστες δεν αντιμετωπίζουν μοναξιά ή σημαντικά διλήμματα, με σπουδαιότερο αυτό της επιστροφής στην πατρίδα ή της μόνιμης εγκατάστασης στην ξένη χώρα. Ένα δίλημμα που έχει αντιμετωπίσει οποιοδήποτε Έλληνας έχει ζήσει ποτέ στο εξωτερικό. Στην αρχή των ιστοριών, ο Γρηγόρης Αυδίκος μας αφήνει να δούμε τους χαρακτήρες του με τα μάτια της κοινωνίας, να κρίνουμε τις πράξεις τους απ' έξω, μάλλον επιδερμικά. Μα στη συνέχεια η οπτική αλλάζει και μας επιτρέπει να παρατηρήσουμε τι συμβαίνει στο μυαλό τους, τι είδους σκέψεις ή τραυματικές εμπειρίες υποκινούν τις πράξεις τους. Σε δεύτερο χρόνο λοιπόν, διαπιστώνουμε ότι οι περισσότεροι ήρωες του Γρηγόρη δεν κάνουν τίποτα τυχαία. Οι πράξεις τους διέπονται από έναν ιδιαίτερο κώδικα τιμής. Έχουν τη δική τους λογική και ηθική, η οποία κάποιες φορές δεν συνάδει με τον τρόπο που βλέπουν τα πράγματα οι πολίτες.
Εδώ η κατάσταση αντιστρέφεται και σε κάποιες περιπτώσεις, όπως το διήγημα «Οι Πάπιες», αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε αν ο τρελός είναι τελικά ο άντρας που σκοτώνει τις πάπιες για να τις σώσει από το μαρτύριό τους, ή όλοι εμείς οι υπόλοιποι που δεν αντιδρούμε, ενώ γνωρίζουμε ότι κάποια από τα ζώα που φιλοξενούνται, για να μην πω που φυλακίζονται στους ζωολογικούς κήπους για τη δική μας καθαρά ευχαρίστηση, ζουν συχνά κάτω από άθλιες συνθήκες. Εξαιρετικό για αυτό το διήγημα «Οι Πάπιες», Γρηγόρη. Ο συγγραφέας αλλάζει μορφές και αφηγηματικές φωνές με επιτυχία. Η ηλικιωμένη γυναίκα, για παράδειγμα, που πέφτει σε κόμμα και μεταφέρεται στο νοσοκομείο, στο διήγημα «Τα λουλούδια», έχει τη δική της ιδιαίτερη, απόλυτα πιστική φωνή. Και το ίδιο ισχύει για τον εργάτη, που τα λεφτά του δεν επαρκούν ούτε για να αγοράσει στο μεσημεριανό του διάλειμμα το κουλούρι που τόσο λαχταρά. Στο κουλούρι, βέβαια. Το ίδιο ισχύει και για τον δάσκαλο που διορισμένος στο Στρασβούργο προσπαθεί να τα βγάλει πέρα με τις ιδιαιτερότητες και τις απαιτήσεις της δουλειάς του στην Ασπίδα. Μια ιστορία που εντυπώνεται στον αναγνώστη λόγω των έντονων εικόνων και του ιδιότυπου χιούμορ της, με την εξαιρετική σκηνή αυτή στο τέλος. Χωρίς περιττές λεπτομέρειες, ο συγγραφέας καταφέρνει να περιγράψει την προσωπικότητα του κάθε χαρακτήρα μέσα από ελάχιστες κινήσεις και αντιδράσεις, προσδίδοντας αληθοφάνεια αλλά και αφήνοντας πάντα κάτι στη φαντασία του αναγνώστη. Δεν μας δίνει μασημένη τροφή, δηλαδή, ο Γρηγόρης. Τα διηγήματα χαρακτηρίζονται από πρωτοτυπία, ευρηματικότητα και από ζωντάνια, κάποιες φορές κινηματογραφική. Εύκολα μπορούμε να φανταστούμε κάποιες από τις ιστορίες να γίνονται ταινίες μικρού μήκους. Η γλώσσα του βιβλίου, σύγχρονη, καθημερινή αλλά προσεγμένη, χωρίς να στερείται λογοτεχνικότητας, με διαλόγους που εύστοχα φωτίζουν τα κίνητρα των πρωταγωνιστών και υποστηρίζουν την πλοκή. Καταφέρνει να επικοινωνήσει με ευκρίνεια το μήνυμα του συγγραφέα στους αναγνώστες. Ο Γρηγόρης Αυδίκος έρχεται να προσθέσει τη φωνή του στην κατηγορία των νέων μα και των μεσήλικων πεζογράφων που παρουσιάζονται ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι στα κοινωνικά ζητήματα και ασχολούνται στα λογοτεχνικά τους κείμενα με τα φαινόμενα της βίας που βρίσκονται σε έξαρση, τον πόλεμο, το μεταναστευτικό, την αστεγία, τον ρατσισμό και την ξενοφοβία, την άνηση κατανομή του πλούτου, τις δύσκολες οικογενειακές σχέσεις, τις επιπτώσεις της κακής ψυχικής υγείας στο άτομο και στο κοινωνικό σύνολο. Η ικανότητα της παρατήρησης του Γρηγόρη Αυδίκου είναι αυξημένη και όπως συμβαίνει με όλους τους δόκιμους συγγραφείς, νιώθεις ότι όσα τελικά καταθέτει είναι το απόσταγμα της σκέψης του, πως επιδίδεται στη συστηματική μελέτη της ανθρώπινης συμπεριφοράς και γι' αυτό οι σιωπές του, όχι μόνο όσα λέει δηλαδή, μα και όσα επιλέγει να μην αναφέρει, έχουν ιδιαίτερη βαρύτητα. Τολμώντας να φέρει στο προσκήνιο όλα αυτά τα πρόσωπα του περιθωρίου, ο Γρηγόρης Αυδίκος επιχειρεί ουσιαστικά να αποκαλύψει τον κοινό μας εφιάλτη. Να μιλήσει με άξονα τη λογοτεχνία για το καθολικό μας τραύμα, που με ό,τι και αν καταπιανόμαστε, είτε το συνειδητοποιούμε είτε όχι, δεν πάβει να δημιουργεί, να διαμορφώνει την ταυτότητά μας, καθορίζοντας σε μεγάλο βαθμό το πώς ενεργούμε και το ποιοι είμαστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια εξαιρετικά διαζητική εισήγηση και παρατήρηση και ανάλυση του μηνύματος, εύστοχη. Πάρα πολλά από αυτά είναι πράγματα τα οποία θα το σκεφτεί, θα έχουν απασχολήσει. Πολλές φορές η ανάλυση σου πήγε ένα βήμα παραπέρα, ήταν πραγματικά πάρα πολύ διαφορετική και για μένα. Ναι, πραγματικά. Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ακούσουμε και ένα δεύτερο διήγημα από το Θοδωρή. Ανέβασε μέχρι πάνω το φερμουάρ του μπουφάντου. Το κρύο ψήριζε. Δεν αστείευεται στις 6 το πρωί μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Έκανε ένα βήμα πίσω να προστατευτεί καλύτερα από τον αέρα, πίσω από τη στάση του λεωφορείου. Ακούμπησε ελαφρά το σώμα του για να το ξεκουράσει από την ορθοστασία. Περίμενε ήδη 20 λεπτά το λεωφορείο και το 60χρονο κορμί του είχε αρχίσει να διαμαρτύρεται. Το φως ήταν λιγοστό και στον ορίζοντα ακόμα κυριαρχούσε η νύχτα. Πεινούσε. Ίσως είχε λίγο χρόνο για ένα κουλούρι. Έβαλε τα χέρια του στην τσέπη του παντελονιού του να μετρήσει τα χρήματά του. Μα δεν είχε παρά €1. Όλο κι όλο. Και αυτό μέχρι το τέλος της ημέρας. Αύριο πληρωνόταν ξανά. Τα €700 που έπαιρνε ως μισθό αποδεικνύονταν λίγα ακόμα και για τις βασικές βιωτικές του ανάγκες. Τι να πρωτοπληρώσει? Το ενίκιο των €350 για ένα μικρό διάρρη, όπου έμενε μαζί με τη γυναίκα του από όταν έφυγαν τα παιδιά από το σπίτι?
τους λογαριασμούς ή το φαγητό. Ίσως να μην το έτρωγε τελικά αυτό το κουλούρι και ας το λαχταρούσε. Ίσως είναι μεγάλη πολυτέλεια, σκέφτηκε. Λίγα λεπτά μετά ανέβηκε στο λεωφορείο. «Καλημέρα, Μάρκο», του είπε ο οδηγός. «Καλημέρα και σε σένα, Γιώργη. Πώς είσαι?» «Το μεροκάματο να βγαίνει». «Όπως τα λες. Αφού βγαίνει και είμαστε όρθιοι, θα ζήσουμε, Γιώργη. Θα ζήσουμε με αξιοπρέπεια. Και προσπαθούν να μας τη στερήσουν». 10 χρόνια γνώριζε τον οδηγό του λεωφορείου. 10 χρόνια κάθε πρωί τον βλέπει στο λεωφορείο που τον πηγαίνει από την Κυψέλη στα Μεσόγεια. Δουλεύει σε ένα εργοστάσιο με νήματα στη γραμμή παραγωγής. Δεν έχει παράπονο από τη δουλειά του. Δεν λες που τη βρήκε κι αυτή. Ούτε από το αφεντικό του έχει παράπονο. Του δίνει βέβαια μόνο τον βασικό μισθό και απλώς κάτι παραπάνω. Αλλά τη δουλειά του κάνει και εκείνος. Με αυτούς που έφτασαν τον βασικό μισθό εκεί που τον έφτασαν τα έχει. Και με αυτούς που έφτασαν τις τιμές όλα στη ζωή μας στα ύψη. Καμιά φορά τα βράδια, όταν φεύγει η κυρά του για να πάει σε καμιά φιλενάδα στην πολυκατοικία, το πιάνουν τα κλάματα. Βουρκώνει. Γρήγορα όμως συνέρχεται. Δεν θέλει να τον τσακώσει η κυρά του με ρωτισμένα τα μάγουλα. «Θα ζήσουμε με αξιοπρέπεια», λέει και ξαναλέει στον εαυτό του εκείνα τα βράδια. Το λεωφορείο προοδευτικά γεμίζει με κόσμο. Όλοι οι άνθρωποι του μεροκάμου που αξιμέρωτα ξύπνησαν για να βγάλουν τα προστοζήνα. Πήρε από τη τσέπη του το κινητό του και φόρεσε κάτι παλιά ακουστικά που του είχε χαρίσει ο γιος του. Είχαν δρόμο μέχρι τα Μεσόγεια. Κάθε πρωί άκουγε μουσική στη διαδρομή. Του άρεσε το πολιτικό τραγούδι. Όχι μόνο αυτό που άκουγε στα νιάτα του στη δεκαετία του 70, αλλά και αυτό των επόμενων δεκαετιών μέχρι και το σήμερα. Τον ενδιαφέρει κάθε τραγούδι που έχει πολιτικές προεκτάσεις και μιλά για έναν καλύτερο κόσμο. Τι και αν δεν μπορούσε ο ίδιος ατομικά να κάνει πολλά πράγματα για να αλλάξει η κατάσταση. «Δεν πειράζει να είσαι φτωχός», έλεγε συχνά. «Πειράζει να μην είσαι άνθρωπος». Κατά τον Μάρκο, δεν ήσουν άνθρωπος όταν σταματούσες να νοιάζεσαι για τους γύρω σου. Όταν δεν σε ενδιέφερε πώς θα φτιάξεις και θα δώσεις ένα καλύτερο κόσμο στα παιδιά σου. Όταν δεν σε ενδιέφερε η δικαιοσύνη, αλλά το βόλεμα. Όταν δεν σε ενδιέφερε γενικώς τίποτα μεγαλύτερο από τον εαυτό σου. Του άρεσαν πολλοί συνθέτες και τραγουδοποιοί που είχαν τραγουδήσει πολιτικό τραγούδι. Από τον Θεοδωράκη και τον Χατζηδάκη, μέχρι τον Ξαρχάκο, τη Φαραντούρη, τον Λοΐζο, τον Ταλάρα, τον Παπακοσταντίνου, τον Κυλαϊδόνη, τον Πασχαλίδη, τον Δελιβοριά, τον Γραμμένο και τον Πάνο Βλάχο και τόσοι άλλοι. Αυτά τα 40 λεπτά μέχρι να φτάσει ήταν ο δικός του παράδεισος. Ο παράδεισος που έχτιζε κάθε πρωί με τα όνειρά του μέσα από όλα αυτά τα τραγούδια που μιλούσαν για κάθε λογής πράγμα και ευελπιστούσε να κάνει τον κόσμο καλύτερο. Φούσκωνε από αυτοπεποίθηση όταν τα άκουγε. Μπορούσε να αντέξει κάθε είδους δυσκολία. Το λεωφορείο έφτασε και ύστερα από ένα δεκάλεπτο περπάτημα πέρασε την πύλη του εργοστασίου. Έβγαλε τα ακουστικά του και μπήκε μέσα όλο όρεξη για άλλη μια ημέρα στη δουλειά. Οι συνθήκες ήταν δύσκολες και απαιτητικές. Πρόσεχε πολύ. Η αφηρημάδα μπορούσε να του στοιχήσει, να τραυματιστεί. Και όπως ήταν επόμενο, αυτό προξενούσε φυσική και σωματική καταπώνηση. Στο διάλειμμα του, ύστερα από 4 ώρες ένιωσε το στομάχι του να τον τραβάει, πεινούσε. Σκέφτηκε ότι ίσως τελικά θα μπορούσε να αγοράσει εκείνο το κουλούρι. Ίσως να μην ήταν μια τόσο μεγάλη πολυτέλεια. Πολυτέλεια ένα κουλούρι, για φαντάσου. Ίσως ήταν μια απλή ανάγκη, να μπορεί να ζήσει και αυτός σαν άνθρωπος. Άλλωστε, αργά το απόγευμα που θα γυρνούσε σπίτι, η κυρά θα είχε μαγειρέψει κάτι για βραδινό. Θα κουβέντιαζαν, θα έτρωγαν και θα κοιμούνταν νωρίς χαζεύοντας τηλεόραση. Αύριο το πρωί ήταν η μέρα της πληρωμής. Δικαιούταν μια πολυτέλεια. Βγήκε από τον χώρο του εργοστασίου και κατευθύνθηκε στον απέναντι φούρνο. Έβαλε το χέρι του στο παντελόνι. Αλλά το ευρώ δεν ήταν πια εκεί. Αναστατώθηκε. Έψαξε και ξανάψαξε τις τσέπες του. Τίποτα. Το ευρώ φαίνεται να είχε πέσει από εκείνη τη μικρή τρύπα στη τσέπη που μόλις διαπίστωσε ότι υπήρχε. Πάγωσε για λίγο. Δεν τον πείραξε που έχασε τα χρήματα. Τον πείραξε για το κουλούρι που δεν το έφαγε. Στεναχωρήθηκε. Είχε πείσει τον εαυτό του ότι ήταν άνθρωπος που μπορούσε να απολαύσει αυτές τις μικρές στιγμές πολυτέλειας. Βούρκωσε για μια στιγμή και τα βάλε με τη φτώχεια. Η αδικία τον έπνιγε. Πρόσεξε όμως γύρω στους συναδέλφους και γνωστούς που είχαν βγει και αυτοί για το διάλειμμά τους και αμέσως συγκρατήθηκε. Μάζεψε το κουράγιο του και είπε στον εαυτό του: «Θα ζήσουμε με αξιοπρέπεια». Και έφυγε για μια βόλτα περπατώντας. Αφού δεν μπορούσε να φάει, ας έκανε λίγη γυμναστική.
ευχαριστούμε πάρα πολύ, Θοδωρή. Ήταν για μια φορά η ερμηνεία σου. Να σας πω κι εγώ δύο λόγια πριν μιλήσει και η Κάτια Εξηγήτρια εκτός πνοή και κάνω και κάποιες ερωτήσεις. Και πείτε κι εσείς ό,τι θέλετε, να μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση ή να συζητήσουμε ό,τι θέλετε. Γιατί το μήνυμα. Το μήνυμα βρίσκεται για μένα στους δύο συμπλεκόμενους θεματικούς πυρήνες της συλλογής, οι οποίοι είναι απόλυτα δεμένοι ο ένας με τον άλλο. Ο ένας είναι η ανάγκη επαφής με το συναίσθημα. Είναι ένα πράγμα το οποίο στη σημερινή εποχή το έχουμε αφήσει λίγο στην άκρη. Οπότε το μήνυμα να ξαναβρούμε αυτή την επαφή με το συναίσθημα είναι κάτι το οποίο καταγράφεται, διατρέχει όλους τους ήρωες, είναι ένας θεματικός άξονας. Και ο δεύτερος είναι ότι οι ιστορίες αυτές προσπαθούν να πούνε πολλά μικρά πράγματα για τα μικρά και μεγάλα της ζωής. Είναι ο τρόπος που εγώ βλέπω τη λογοτεχνία. Η λογοτεχνία για μένα είναι εδώ για να μας κάνει συντροφιά, είναι εδώ για να έχει αισθητική απόλαυση, να πάρουμε αισθητική απόλαυση από αυτή. Είναι εδώ όμως και για να μας κινητοποιήσει, να μας βοηθήσει να ξανασκεφτούμε πράγματα, να συνομιλήσουμε. Δεν είναι εδώ να μας διδάξει, σίγουρα, δεν είναι αυτός ο ρόλος της. Ο ρόλος αυτός είναι του δασκάλου, στα βιβλία, αλλά είναι εδώ να αποτελέσει ένα ερέθισμα για να συζητήσουμε, για να σκεφτούμε, για να συνομιλήσουμε, για να ξυπνήσουμε το δικό μας βίωμα και να κάνουμε το βίωμα πράξη. Οπότε μέσα από όλα αυτά τα πολλά μικρά μηνύματα προσπαθεί να ξαναφέρει αυτό το θέμα στην εμφάνεια. Το συναίσθημα τώρα είναι κάτι άπιαστο, δεν έχει λίγη μορφή. Εκεί για μένα έρχεται η λογοτεχνία, που σίγουρα δεν είναι ο πιο άμεσος τρόπος να φωτίσει το συναίσθημα, είναι όμως εξαιρετικά δόκιμος τρόπος να μιλήσουμε γι' αυτό και το συναίσθημα να γίνει βίωμα, να ξυπνήσει μνήμες, να ανακαλέσεις πράγματα, να χαράξεις πορεία και να επανέλθει στο προσκήνιο της ζωής. Εγώ θα ήμουν ευτυχής αν εκτός από την όποια αισθητική απόλαυση θα αντιλήσει κανείς από αυτό το βιβλίο διαβάζοντάς το, αποτελέσει και μια αφορμή να ξανασυζητήσουμε όλοι πράγματα, να θυμηθούμε πράγματα, να μας απασχολήσουν ζητήματα, να φέρουμε στη ζωή μας ξανά τη λογοτεχνία ως ένα πεδίο που μπορεί να μας κινητοποιεί διαρκώς και όχι μόνο να μας προσφέρει αισθητική απόλαυση. Ελπίζω αυτό το μήνυμα να φτάσει και εύχομαι ο καθένας να το αξιοποιήσει με τον τρόπο που εκείνος θέλει και μπορεί και του φαίνεται δόκιμος και λειτουργικός. Αυτά από μένα. Κάτια, δεν ξέρω αν εσύ ήθελες να πεις δύο λόγια πριν περάσουμε στις ερωτήσεις. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε για άλλη μια φορά μαζί μας. Συγγραφείς, γνωστοί, φίλοι, άγνωστοι, φίλοι του Γρηγόρη φυσικά όλοι. Γιατί ο Γρηγόρης είναι ιδιαίτερα αγαπητός. Όσο περνάει ο καιρός αντιλαμβάνομαι όλο και πιο πολύ. Με τον Γρηγόρη είναι η δεύτερη φορά που συνεργαζόμαστε. Αυτή τη φορά σε κάτι εντελώς δικό του. Την πρώτη φορά ήταν μια συνεργασία με τον Σπύρο Κουπαλέξη και οι περισσότεροι βέβαια πρέπει να το έχετε διαβάσει τη Μάσκα. Δεν ξέραμε πότε γράφει ο ένας, πότε γράφει ο άλλος. Ακόμη και όταν μας είπαν κάποια πράγματα, εγώ πάλι δεν είμαι σίγουρη ποιος έχει γράψει τι. Άρα στην ουσία αυτό το βιβλίο είναι το πρώτο βιβλίο του Γρηγόρη, το πρώτο βιβλίο που μπορούμε να πούμε ότι είναι δικό του και μπορούμε να κρίνουμε τη γραφή του. Εμένα με εντυπωσίασε. Βρήκα τις ιστορίες του πάρα πολύ δυνατές, από την αρχή μέχρι το τέλος, και φωτίζει με έναν ιδιαίτερο τρόπο ιστορίες καθημερινές που είναι πολύ εύκολο να ταυτιστείς με τους ήρωες, έστω και αν δεν έχεις έρθει ποτέ στη θέση τους, και αυτό οφείλεται στη γραφή του Γρηγόρη, που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ όριμη και πολύ διαισθητική. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ευχαριστούμε τον Γρηγόρη που είναι για άλλη μια φορά μαζί μας και εύχομαι να απολαύσατε τη βραδιά μέχρι τώρα και στη συνέχεια.
ετοιμάσει κάποιες ερωτήσεις για τον Γρηγόρη. Ο στόχος μας είναι να μιλήσετε εσείς, να ακούσουμε τα δικά σας σχόλια και τις δικές σας ερωτήσεις. Υπάρχουν ήδη, υπάρχει ήδη κάποια ερώτηση? Ναι, παρακαλώ, κύριε. Δεν έχει μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω τον Γρηγόρη. Πριν λίγο μας είπε ότι η λογοτεχνία δεν είναι εδώ για να διδάσκει. Αυτό είναι το διδασκάλιο. Να θυμηθούμε λοιπόν όσα πολλά διδαχθήκαμε στα σχολεία από την νεοελληνική γλώσσα ή το αναγνωστικό, όσα λογοτεχνικά έργα δεν μας έδωσαν γνώσεις, μας φώτισαν, μας διέρευναν τις σκέψεις, τις ορίζοντες και φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα είναι αργά. Ποια είναι η γνώση? Ναι, όχι, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πάμε από τη λογοτεχνία. Αυτό το καταλαβαίνω που λέτε, το συμμερίζουμε. Πάρα πολλά σε ιδέες, σε αξίες, σε τρόπο γραφής, πάρα πολλά, κυριολεκτικά. Αυτό όμως για μένα προσπαθώ τουλάχιστον στη δική μου γραφή να μην το κάνω με διδακτισμό. Πρέπει η λογοτεχνία για μένα να αποφεύγει το διδακτισμό. Το να πάρεις πράγματα είναι διαφορετικό πράγμα από το να διέπεσαι από διδακτισμό στη λογοτεχνία. Αυτό κυρίως ήθελα να αναδείξω σε σχέση με το ότι σίγουρα για μένα, όπως είπα, η λογοτεχνία είναι εδώ για να μας κινητοποιήσει, να μας θέσει προβληματισμούς, να πάρουμε πράγματα, να μάθουμε πράγματα. Απλά δεν πρέπει να το κάνει με διδακτισμό. Εκεί είναι που μερικές φορές χάνουμε την αισθητική απόλαυση. Εκεί ήταν η αντίστοιξη. Έχω μια μικρή ένσταση, αλλά δεν πειράζει να ρωτήσω κάποιος άλλος. Τα διλήμματα πάντως του Γρηγόρη δεν είναι διδακτικά και δεν ηθικολογεί. Τα αποφεύγει όλα αυτά. Δεν κρίνει τους ήρωές του, τους αγαπάει όλους τους ήρωές του. Και η καλή λογοτεχνία. Συμφωνώ. Αλλά η καλή λογοτεχνία πρέπει να τα αποφεύγει και τα δύο αυτά. Για να είναι καλή η λογοτεχνία, ούτε ηθικολογεί ο συγγραφέας, ούτε προσπαθεί να διδάξει, να κουνήσει το δάχτυλο. Έτσι δείχνει μέσα τους ήρωές του αυτό που θέλει. Και αυτό είναι που καταφέρνει ο Γρηγόρης σε αυτά τα δίλημματα. Η γνώση της διδασκαλίας, σαφώς συμφωνώ μαζί του ότι πρέπει να είναι θέμα του δασκάλου. Από εκεί και πέρα όμως, μέσα από την λογοτεχνία, μπορούμε και επιβάλλεται εμείς οι συγγραφείς να μαθαίνουμε πράγματα. Για παράδειγμα, η λόγια και η ακαδημαϊκή ιστορία, αυτή που διδασκόμαστε, δεν λέει πολλές φορές πράγματα και γεγονότα και πολλές φορές δεν λέει την αλήθεια. Θα πρέπει να ενισχύσουμε στη λογοτεχνία, να διαβάσουμε συγγραφείς οι οποίοι έχουν ασχοληθεί με ιστορικά γεγονότα μέσα από αληθινές περιπτώσεις και περιστατικά και εκεί λοιπόν θα κρατούμε την ιστορία. Από ένα καλό βιβλίο πάντα διδάσκονται οι αναγνώστες. Συμφωνώ με τον τρόπο που το θέτετε. Άρα έχει την υποχρέωση, πέρα από την ψυχαγωγία, η λογοτεχνία θεωρώ προσωπικά σαν συγγραφέας ότι έχει και την υποχρέωση να διδάξει πράγματα που δεν τα γνωρίζω. Αν έχετε τελειώσει, θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο τον Γρηγόρη που είναι σχετικό. Αν θέλει να μου πει τη γνώμη του, τι είναι αυτό το ιδιαίτερο που προσφέρει η λογοτεχνία στον αναγνώστη, που ίσως δεν μπορούν να το προσφέρουν ούτε η νομική επιστήμη, ούτε οι κοινωνικές επιστήμες. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο, κάτι διαφορετικό? Γιατί αυτές όλες οι κοινωνικές επιστήμες, η ψυχολογία, η κοινωνιολογία, όπως και η νομική επιστήμη, γράφουν για τον άνθρωπο. Έτσι κάνουν και μια ανάλυση για τα διάφορα περιστατικά που συμβαίνουν. Τι είναι αυτό το διαφορετικό που φέρνει η λογοτεχνία? Θα μπορούσε να μάθει κάτι από αυτό ο αναγνώστης. Είναι σε πολλά επίπεδα, δεν είναι σε ένα. Μπορεί να είναι σε υλικό επίπεδο, ακόμα και ιστορικό, όπως επισημάνθηκε. Μπορεί να είναι σε οποιοδήποτε άλλο επίπεδο. Εμένα μου αρέσει τουλάχιστον να είναι σε επίπεδο ψυχισμού. Με τη λογοτεχνία έχουμε την ανάγκη να ανατέλουμε την ανθρώπινη ψυχή, τον ανθρώπινο ψυχισμό, να βλέπουμε τα κίνητρα πίσω από τις πράξεις των αναπηρών, των ανθρώπων του σήμερα. Αυτό σε σχέση με άλλες κοινωνικές επιστήμες μπορεί να το κάνει αυτό και η ψυχολογία, σίγουρα, αλλά είναι άλλος ο χακός ο οποίος χρησιμοποιείται στην λογοτεχνία. Είναι για μένα μια πάρα πολύ χρήσιμη κατάσταση που πρέπει να έχουμε στη ζωή μας. Σήμερα έχουμε μεγάλη λογοτεχνική παραγωγή και πολύ αξιόλογη λογοτεχνική παραγωγή και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Δυστυχώς για μένα δεν έχουν αντίστοιχα μεγάλη αναγνωστική βάση. Οι άνθρωποι σήμερα δεν διαβάζουν τόσο στο παρελθόν και εκεί μάλλον βγαίνουν και χαμένοι, γιατί έχουμε να πάρουμε πράγματα πάρα πολλά σε πολλά επίπεδα. Και είναι δουλειά και της καλής λογοτεχνίας να προσπαθήσει να διευρύνει αυτή την αναγνωστική βάση, δείχνοντας πόσα πολλά έχουμε να πάρουμε από αυτή.
Εσύ διαβάζεις ελληνική λογοτεχνία. Ποια είναι η άποψή σου για τους Έλληνες συγγραφείς, τους σύγχρονους Έλληνες? Μιλάμε να αρχίσουμε να μιλάμε για τον Καζαντζάκη και για το που γράφουν σήμερα. Είναι πολύ πλούσια η ελληνική λογοτεχνική παραγωγή, εξαιρετική. Είναι πάρα πολλοί συγγραφείς που είναι πάρα πολύ καλοί. Εντάξει, είναι όπως και η ξένη λογοτεχνία είναι πολλών επίπεδων, δεν βρίσκονται όλα τα λογοτεχνικά έργα στο ίδιο επίπεδο. Αλλά έχουμε, όπως είπα και πριν, εξαιρετικά πλούσια λογοτεχνική παραγωγή που έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε. Σήμερα έχουμε στην παρέα μας αρκετούς λογοτέχνες, 4, 5, 6. Είναι δηλαδή δεν είναι κάτι σπάνιο. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να εκφραζόμαστε και μέσω της λογοτεχνίας, να το τολμούμε. Μερικές φορές οι άνθρωποι έχουμε έλλειμμα πίστης και ελπίδας στο πώς μπορούμε εμείς οι ίδιοι να εκφραστούμε μέσα από μορφές τέχνης. Είτε αυτό είναι προς έκδοση, είτε δεν είναι. Η έκφραση αυτή είναι καταλυτική για το πώς διαμορφώνομαστε σαν άνθρωποι. Αυτό. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Υπάρχει κάποια, ναι, παρακαλώ. Θα ήθελα να ρωτήσω τους δύο κούρους δεξιά και αριστερά. Ποιο είναι το αγαπημένο του δίκημα και γιατί? Φαντάζομαι έχετε διαβάσει το βιβλίο. Όχι, έτσι ήρθαμε. Τι σκέφτεσαι. Λοιπόν, θα μου δώσεις λίγο παραπάνω χρόνο να απαντήσω σε αυτό, γιατί δεν είναι απλή ερώτηση. Όχι. Αλλιώς θα διαβάζω το βιβλίο. Θα δανειστώ λίγο, έχει μια ιστορία που μου άρεσε πάρα πολύ, η πορτοκαλάδα του παπά. Και θα δανειστώ αυτό σαν παράδειγμα. Πόσες φορές έχουμε πιάσει από την πορτοκαλάδα και το ακουμπήσουμε στα χείλια μας, δεν το αφήνουμε να το κατεβάσουμε όλο. Κάπως έτσι ήταν τα διηγήματα του Γρηγόρη. Δηλαδή, άπαξ και το ξεκίνησα, δεν μπορούσα να το σταματήσω. Και έρχεται η ερώτηση του Γρηγόρη, τι θες να διαβάσεις? Ποιο? Όλα. Πραγματικά ήταν δύσκολο να αποφασίσω και μέχρι χθες το βράδυ που μου λέει πρέπει να αποφασίσεις, ήρθε η ώρα. Ταλαντευόμουν σε πάρα πολλά, ανάμεσα σε πάρα πολλά. Θα πω όμως ότι ταυτίστηκα πάρα πολύ με την πορτοκαλάδα του παπά. Γιατί μιλάει για τη σχέση του παπά και μιας κόρης, οπότε έχοντας ζήσει αυτή τη σχέση ταυτίστηκα πάρα πολύ και είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Αλλά τα περισσότερα όμως ήταν δύσκολο να διαλέξω ποιο να βάλω. Διότι μπορώ να πω ότι τα περισσότερα, δεν πω όλα, αλλά τα περισσότερα ήταν στο ίδιο επίπεδο και δεν μπορούσα να αποφασίσω ποιο είναι καλύτερο από τα άλλα. Δεν θα πω κάτι διαφορετικό, πολύ διαφορετικό από αυτό που είπε ο Θοδωρής, και μου αρέσαν τα περισσότερα πάρα πολύ. Εντάξει, αυτό που διάβασα ήταν το πρώτο που είχα διαβάσει πριν το βάλει στο βιβλίο ο Γρηγόρης και μου είχε χτυπήσει αμέσως μέσα από κάτω και λέω αυτό εδώ και γι' αυτό το επέλεξα. Μου άρεσε πάρα πολύ τα λουλούδια. Με συγκίνησαν πάρα πολλά διηγήματα του Γρηγόρη. Επίσης, ένα πράγμα που σκεφτόμουν καθώς διάβαζα το βιβλίο ήταν ότι ήθελα να είναι δίπλα μου ο Γρηγόρης να συζητάμε τα διηγήματα αυτά, να τα αναλύουμε. Γιατί, πώς σκέφτηκες αυτό, τι κάνουμε με αυτό το μήνυμα που θες να περάσεις από αυτό το διήγημα. Υπήρχαν πολλά πράγματα τέτοια που ήθελα το Γρηγόρη δίπλα μου να το συζητήσουμε. Και αυτό που χθες το βράδυ που βρεθήκαμε λίγο να συζητήσουμε, που μας είπε για το Μαρούτη, το οποίο, ναι, νόμιζα ότι είναι μυθοπλασία, αλλά δεν είναι. Μόλις άκουσα αυτό ότι δεν είναι μυθοπλασία και δεν είναι πραγματικό, λέω, και αυτό θέλω να το διαβάσω. Ναι, εμένα με ταξίδεψαν και με συγκίνησαν πάρα πολύ τα διηγήματα, σχεδόν όλα. Και επειδή ξέρω και τον Γρηγόρη, είμαστε φίλοι χρόνια, είναι πράγματα που έχουμε συζητήσει πολλές φορές, που έχουμε αναλύσει, κοινωνικά θέματα που πρέπει να τα δούμε λίγο σαν άνθρωποι, σαν πολίτες αυτού του κόσμου και να φτιάξουμε λίγο το κόσμο μας λίγο να το κάνουμε καλύτερο. Βοηθάει τα διηγήματα του Γρηγόρη. Μία αυτό που είπες Χρήστο για τα λουλούδια, γιατί θέλω να το πω, τα λουλούδια είναι και μένα τα αγαπημένα μου διηγήματα, μετά το μήνυμα. Είναι, επειδή βλέπω πίσω και την αξιότιμη οικοδέσποινα που συμφωνεί, είναι η πραγματική ιστορία, μυθοπλασία, αλλά αναφέρεται στη γιαγιά μου.
η γιαγιά μου όταν μας άφησε απροδόκητα, επειδή έπεσε από τη σκάλα, θέλησα να γράψω κάτι για να την τιμήσω. Αυτή ήταν η αφόρμηση και σκέφτηκα ποια ήταν η καλύτερη στιγμή να αποδώσω. Γιατί το βιβλίο όλο μιλάει για μικρές στιγμές. Δεν πιάνει τη μεγάλη εικόνα, τη γενική εικόνα, δεν το εξαντλεί ένα θέμα. Πιάνει μικρές στιγμές και τις κάνει πρωταγωνίστριες. Αυτός ήταν και ο στόχος μου. Είχε πάρα πολλές στιγμές της ζωής τις οποίες θα μπορούσα να περιγράψω. Σκέφτηκα όμως να περιγράψω τη χειρότερη. Η στιγμή που πεθαίνει κάποιος, νομίζω ότι αντικειμενικά αποτελεί τη χειρότερη στιγμή μας. Μπορεί όμως με έναν τρόπο να γίνει και η καλύτερη, για να πάω σε αυτό το εξαρτάται, γιατί κάνεις και ένα ταμείο στη ζωή σου. Και αυτό το ταμείο που για μένα έτσι το φαντάστηκα ότι το έκανε αυτή η γυναίκα στη ζωή της, με κεντρικό άξονα την αγάπη που εισέπραξε και έδωσε, ήταν αυτό που άλλαξε αυτή τη στιγμή από χειρότερη και την έκανε καλύτερη, νοηματοδότησε στην ουσία τη ζωή της. Οπότε αυτό το διήγημα ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο διήγημα από άποψη γραφής, γιατί έπρεπε να μιλήσει σε πρωτοπρόσωπη αφήγηση ως μια γυναίκα 80 ετών. Ήταν πάρα πολύ απαιτητικό αυτό, με ένα γλωσσικό ιδίωμα συγκεκριμένο, αλλά είναι και για μένα από τα αγαπημένα. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, παρατήρηση. Ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω, αν επειδή έχω διαβάσει και τη Μάσκα και την έχω μαζί μου, αν δεν το έχετε πάρει, είναι εξαιρετικό βιβλίο. Αν γράφοντας τη Μάσκα, σου ήρθε η έμπνευση για κάποια από τα διηγήματα και αν γράφοντας κάποια από τα διηγήματα, σου έχει γεννηθεί η έμπνευση για κάτι επόμενο. Ευχαριστώ πολύ, Ελένη. Γράφοντας τη Μάσκα, νομίζω ότι δεν με απασχόλησε τίποτα άλλο. Ήταν. Ναι. Ήταν. Ξέρω να μας πει Σπύρο. Ναι, γράφοντας διηγήματα όμως, μου ήρθαν πολλές ιδέες είτε για άλλα διηγήματα, είτε για κάτι που θα μπορούσε να αποτελέσει ένα μεγαλύτερο αγρόμητιστόρημα. Κάποια από αυτές τις ιστορίες μπήκα στον πειρασμό να τις κρατήσω και γύρω τους να φτιάξω κάτι μεγαλύτερο. Αλλά έχω κρατήσει αρκετές ιδέες που δεν μπήκαν στο βιβλίο σαν μικρές ιστορίες, σαν διηγήματα για το μέλλον. Ναι. Ναι, η ιστορία που εκτελεί στον Πορντό. Θα μπορούσε να είναι αυτή η ιστορία. Γι' αυτό είναι ίσως και το μεγαλύτερο σε έκταση. Βέβαια, όπως εδώ είπε μια πολύ αγαπημένη φίλη, είναι λίγο ελλειπτικό παρά την έκταση του. Δηλαδή δεν σου λέει τι γίνει στο τέλος, αλλά αυτό ακριβώς νομίζω ήθελε να αποδώσει. Ότι δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα γίνει στο τέλος. Αν δεν κάνουμε το βήμα, αν δεν προσπαθήσουμε κάτι. Τελευταία ερώτηση. Θα ήθελα να μας πεις πώς η ζωή σου και η εργασία σου στο Συμβούλιο της Ευρώπης έχει επηρεάσει την οπτική σου και τη θεματολογία σου. Γιατί ο τόπος ο οποίο μένει ο συγγραφέας έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Έτσι. Αλλιώς γράφει ένα συγγραφέας που ζει στην Αθήνα, αλλιώς στο Παρίσι, αλλιώς στο Μανχάταν, έτσι δεν ξέρουμε. Νομίζω ότι όπως σε κάθε τόπο, εκεί που ζεις, παρατηρείς πράγματα γύρω σου και αυτά σου δίνουν αφορμές. Αν ζούσα εδώ, ίσως περισσότερα διηγήματα να αφορούσαν την περιοχή, την Αθήνα, την Ελλάδα, ζώντας στο εξωτερικό για ένα διάστημα, παρατηρούσα πράγματα που τα έβαλα στις ιστορίες μου, τα διηγήματα, ανάλογα με την έμπνευση της στιγμής. Άλλοτε αυτά διαδραματίζονται γιατί τα ερεθίσματα προϋπήρχαν ή έρχονταν όταν ήμουν εδώ. Γενικά έχουν μια χρονική ενότητα, δεν γράφτηκαν σε πολύ μεγάλο διάστημα, δεν γράφτηκαν σε μικρό, γράφτηκαν σε περίπου 1,5 χρόνο. Αλλά ναι, έχουν μια χρονική ενότητα, δεν είναι διασπασμένα σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Ναι, Κάτια. Θα ήθελα να μας σχολιάσεις λίγο το παράξενος άντρας. Ο παράξενος άντρας, να σχολιάσει εδώ και τέλει που τον έβλεπε. Υπάρχει, είναι υπαρκτό πρόσωπο. Το φαντάστηκα γι' αυτό το θέμα. Ναι. Ο παράξενος άντρας είναι ακόμα εκεί και σήμερα που μιλάμε δεν έφυγε. Ηθοπλαστικά έφυγε από το σημείο του. Δεν ξέρεις δηλαδή τι θέλει. Ναι. Ναι. Κοίταξε, έρχεται και φεύγει. Μία που θα το πετύχεις, 5 που δεν θα το πετύχεις, γιατί όντως πηγαίνει στη Μεγάλη Βρετανία, επιστρέφει. Είναι ένας άνθρωπος όμως που είναι αυτό που θα λέγαμε ο τρελός του χωριού. Πόσοι έχουν πλησιάσει το τρελό του χωριού να το ρωτήσουμε τι έχει μέσα του αυτός ο άνθρωπος, γιατί έφτασε να είναι ο τρελός του χωριού, μήπως δεν είναι και τόσο τρελός τελικά.
Μήπως έχει και κάτι που θα μπορούσαμε να το βοηθήσουμε, να του δώσουμε λίγο σημασία. Μοιράζει ένα φυλάδιο στα αγγλικά το οποίο είναι ακατάληπτο. Δεν μπορείς να καταλάβεις τίποτα και να το διαβάσεις με τη μέγιστη δυνατή προσοχή. Φτάνει όμως αυτό για να τον αποκλείσεις και να του βάλεις το στίγμα του παρεία, του ανθρώπου που δεν πρέπει ποτέ να το απευθύνεις στον λόγο, ιδίως σε ένα περιβάλλον που είναι τόσο σοβαροφανές, όπως έξω από ένα δικαστήριο. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι δεν πρέπει. Όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι λίγο στο περιθώριο. Κάποιος άλλος έχει κάτι να... Ναι. Εγώ θα πω μια εξυπνάδα και θέλω να τη σχολιάσετε. Είδα άλλων μερικά διηγήματα στα οποία δεν παραπέμψαν. Αλλά ας πούμε ένα που αναφέρεται στο χωριό που πηγαίνεις στο Σιράκο μάλλον, κάπου. Ή το άλλο που πηγαίνεις στην Πρέβεζα, στο σπίτι το πατρικό και το λουλούδικα. Εμένα με παραπέμπουν στον φάλιο ρόλο που σε λέει στην υπηρετικότητά σου. Εκείνα τα λουλούδια, εμένα με πήγαν, θυμήθηκα με ρολόγια, ερωτήθηκα να πούμε με ρολόγια, με λουλούδια, με ασκονερούς γεμμένες, με κάμπους, παραδείγματος κλπ. Είναι μέσα οι ρίζες αυτές σε πάνω και τις κατέθεσες και εδώ, γιατί είναι παιδιά διηγήματα και πολλά. Γύρω απειρίστα. Η ρίζα μας δεν είναι μεγάλο κομμάτι αυτό που είμαστε. Ναι, συμφωνώ απολύτως. Είναι για μένα κάποια από τα διηγήματα, γράφοντας διαφορετικές ιστορίες, που όλες προσπάθησαν να έχουν ένα κοινό θεματικό πυρήνα, προσπάθησα να κάνω διαφορετικά πράγματα. Ένα από τα πράγματα που προσπάθησα να κάνω ήταν να τιμήσω και την οικογενειακή προϊστορία. Είναι 3 ιστορίες μέσα, που είναι για τις γιαγιάδες μου και για τους παππούδες μου. Όλες αυτές. Με διαφορετικούς τρόπους τιμούν αυτή την οικογενειακή προϊστορία, γιατί από κάπου ξεκινάς και κάπου θες να πας. Έτσι, στο πρώτο μου βιβλίο θέλεις να καταθέσω αυτές τις ιστορίες. Έχουμε κάτι άλλο, κάποιος άλλος θέλει να πει κάτι, να προσθέσει κάτι? Ναι. Να πούμε ότι το βιβλίο πωλείται έξω. Βεβαίως, υπάρχει έξω το βιβλίο, στη γωνία, στις εκτός του νοή. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο, νομίζω ότι δεν θέλουμε να τραβάμε τις παρουσιάσεις και τις μάκρος. Θέλετε εσείς μήπως κάτι άλλο? Να ευχαριστήσω όλους που ήσασταν εδώ στην τόσο ενδιαφέρουσα παρουσίαση του Γρηγόρη Αυδίκου και να ελπίσω να τα ξαναπούμε σε μια επόμενη βιβλιοπαρουσίαση. Κάνουμε πάρα πολλές. Κάνουμε και μουσικά events. Σας θέλουμε όλους κοντά μας να στηρίζουμε τόσο ωραίες προσπάθειες όσο η έκδοση αυτών των βιβλίων. Ευχαριστούμε πολύ.